Ξύπνα Θανάση, λάβε δράση, έχει αλλάξει ζωή. Έχεις καλό σκοπό και στιγμάτα, μ' αυτό δεν αρκεί. Δεν νοιάζονται οι γυναίκες πια για την καλή σου καρδιά, μα μόνο για τη φουσκωμένη τσέπη σου απ' τα λεφτά. Ξύπνα Θανάση, λάβε δράση, είναι θέλω τυφλής. Τώρα που οι άντρες λιγοστεύουν να το επωφεληθείς. Στον εαυτό μου συνεχώς τα λέω, μα δεν μ' ακούει. Παρέα μάλα δυο μπακούρια, τι παράξενο χούι. Είναι η γενιά του Facebook, τον ήμο και του καφέ. Κι οι κομμένες νομίζεις εύκολα θα πέφτουν αν δε. Στο γυμναστήριο που πάω έχω κολλήσει τρελά. Με ένα απίστευτο μωρό μάλλον μου κάνει νερά. Power plate, λίγο στήθος και στο τέλος squat. Σπρισμένη μυς για να τους δεις, μα εσείς απόμακρυσνώ. Και εκεί που πάω να σου την πέσω εντελώς αυνικά. Φύλλα στο στόμα να πάπου προκλητικά. Εδώ υπάρχει κρίση, αντίθετα στη φύση. Παρέα όλοι πάμε, μα ένα θέμα που πάμε. Παιδιά υπάρχει θέμα, ουλιάζουμε στο ψέμα. Και έτσι όπως το πάμε, στην κόλαση θα πάμε. Τζαμπά παλεύεις με τα σίδερα, θα στο ξαναπώ. Γουστάρι πλαδάρους, φαρτικόλους με ρόλεξ χρυσό. Επώνυμο με στάτους και υπογραφή με πρεστής. Κάποιο λαμόγιο ψευτό μάνατζερ μες στη showbiz. Ξύπνα Θανάση, λάβε δράση, είναι η ώρα 0. Μωρό δεν πέφτει άμα δεν έχεις ένα turbo Cayenne. Δεν ενδιαφέρεται για καλλιτέχνη με ιδανικά. Ψάχνει μεγάλο βιοτέχνη με χοντρό κουμπαρά. Οι κομμένες πάνε με γέρους και χοντρούς upper class. Οι νεικοί ωραίοι έχουν κατατήσει bass class. Όταν μυρίσουν χρήμα σαν τρελές ορμάνες αυτό. Όπως ορμούν κι οι μύγες όταν μυριστούν το σκατό. Κεφάλια μέσα βρε μπαπέσα κοινωνία, εσύ φταίς.